Η ανακουφιστική φροντίδα είναι για άτομα με ανίατες ασθένειες. Συνήθως παρέχεται σε άτομα με προχωρημένο καρκίνο ή άλλες καταστάσεις που περιορίζουν τη ζωή, όπως η άνοια, η ασθένεια κινητικών νευρώνων, το AIDS ή προχωρημένες παθήσεις πνευμόνων, νεφρών ή καρδιάς. Η ανακουφιστική φροντίδα στοχεύει στη διατήρηση της ποιότητας ζωής, αντιμετωπίζοντας τα φυσικά συμπτώματα, όπως ο πόνος, και παρέχοντας συναισθηματική και πνευματική υποστήριξη, η οποία εκτός των ασθενή επεκτείνεται στους φροντιστές και την ευρύτερη οικογένειά του. Σε τέτοιες περιστάσεις υπάρχουν πολλά που πρέπει να εξεταστούν. Οι λειτουργοί υγείας μπορούν να βοηθήσουν την οικογένεια να κάνει μελετημένες επιλογές για θέματα όπως η ρύθμιση και το είδος φροντίδας στο σπίτι, σε νοσοκομείο ή σε άσυλο. Μερικές φορές η ανακουφιστική φροντίδα είναι χρήσιμη νωρίς, όταν ακόμα το άτομο λαμβάνει ενεργό θεραπεία για την κατάστασή του. Δεν χρειάζονται όλοι ανακουφιστική φροντίδα και πολλά άτομα θα συνεχίσουν να φροντίζονται από τον οικογενειακό τους γιατρό. Ανεξάρτητα ποιος παρέχει τη φροντίδα, διατίθενται πληροφορίες και υποστήριξη για να βοηθηθεί η οικογένεια να ανταπεξέλθει καθώς τα πράγματα αλλάζουν. Υπάρχει ιστοσελίδα www.caresearch.com.au.